Καλωσορίζω τον Αρχιμανδρίτη, τον κύριο Γοβάκη. Κύριε Γοβάκη, καλησπέρα σας. Τι έχετε να πείτε για το σκάνδαλο, το ροζ σκάνδαλο με τους 3 ναύτες? Ποιος σας το είπε αυτό, ο δικαστής, Α, τον αλήτη. Αφού με έδωσε, θα το δώσω κι εγώ. Ξέρετε ότι ο δικαστής Τσιμπυρδώνης, κύριε Κανάκη, έκανε στραβά μάτια σε εμπόρους όπλων. Εμένα μου το είπε αυτό ο Μπέμπας, ο μπάτσος που τον βοηθούσε. Ναι, ο Τσιμπυρδώνης είμαι, ο δικαστικός. Θέλω να καρφώσω τον Μπέμπα τον μπάτσο, διότι με κάρφωσε και αυτός. Λοιπόν, ο Μπέμπας ο μπάτσος πουλούσε, κύριε Κανάκη, προστασία σε νυχτερινά κέντρα. Μου το είπε ο Μεμάς ο υδραυλικός που τον προστάτευα. Ναι, με ακούτε? Είμαι ο Μπέμπας ο μπάτσος. Είναι μεγάλη κουφάλα ο τύπος ο Μεμάς ο υδραυλικός που με κάρφωσε. Λοιπόν, ο Μεμάς πουλάει ναρκωτικά. Μου το σφύριξε ο παπάς που στην πιάτσα το φωνάζουνε Παπαντίσκο. Αυτός τα κανόνιζε με το δικαστή και αθώωνε εμπόρους. Ο Παπαντίσκος είμαι, θα τα ξεράσω όλα και θα τους φάει η Μορμάνκα. Ένα θα σας πω, τα ναρκωτικά τα φέρνει στην Ελλάδα η Κέτη, η επωνομαζόμενη και κομμότρια. Γκράπα, καταλάβατε? Ναι, κύριε Κανάκη, η Κέτη κομμότρια είμαι. Θα τα πω όλα. Λοιπόν, στο σκάνδαλο με τους πολεμικούς εξοπλισμούς, ο εγκέφαλος είναι ένας πολιτικός με το παρατσούκλι Βόρειος. Έλα Κανάκη, εδώ ο Βόρειος. Λοιπόν, ξέρω ποιο τσογλάνι με έδωσε. Ο δημοσιογράφος με κωδικό όνομα Λάρη. Εκτός λοιπόν από το ότι ήταν εξαθεσίτης στο δημόσιο, εμπλέκεται σε σκάνδαλο υγείας. Εγώ κάλυπτα αυτόν τον άνθρωπο γιατί με κάλυπτε και αυτός. Μεγάλο κολόπεδο ο Λάρη. Εδώ Λάρη, συνάδελφε. Θα ζοριστούν τώρα που θα μιλήσω. Λοιπόν, πίσω από όλη αυτή τη σαπίλα βρίσκεται ένα άτομο που τα ελέγχει όλα. Ένα θα σας πω. Είναι πρωθυπουργός. Δεν είπα ο πρωθυπουργός, είπα απλά πρωθυπουργός. Ο Λάρη μίλησε.